Ξέρεις ποια είναι η ατάκα που άλλαξε για πάντα τον κινηματογράφο? Άμα το πω εγώ αυτό. Θέλω να το ακούσω. Θες να ακούσεις? Θα το βάλω στο μοντάζ. Wait a minute. You aren't hear nothing yet. Δεν το είπα καλά? Πέροχος. Wait a minute. You ain't heard nothing yet. Πριν το 1927, όλες οι ταινίες δεν είχαν ήχο, ήταν βοβές. Έπαιζε απλά εικόνα και από κάτω ένας πιανίστας ή μια ορχήστρα να προσπαθεί να ντύσει κάθε σκηνή με ήχο. Ο συγχρονισμός της εικόνας με τον ήχο, αυτό που κάνουμε τώρα αυτή τη στιγμή, ήταν τότε όνειρο που δεν πιανόταν. Μέχρι που ήρθε το The Jazz Singer. Η Warner Bros., η εταιρεία παραγωγής του έργου, στα πρόθυρα της χρεοκοπίας της, ρισκάρει τα πάντα με μια καινούργια τεχνολογία, την Vitaphone. Μια τεχνολογία η οποία επέτρεπε να παίζει συγχρονισμένα ο ήχος με την εικόνα. Και αυτό το πετυχαίνανε βάζοντας τους δίσκους που είχαν γίνει ηχογραφήσεις με τον ήχο να παίζουν ταυτόχρονα με το φιλμ που παίζει στον προβολέα. Και αυτά κινούνταν ταυτόχρονα μέσω ενός κοινού κινητήρα. Αυτή ήταν η τεχνολογία Vitaphone. Και το πείραμα πιάνει. Το κοινό ενθουσιάζεται, οι αίθουσες γεμίζουν. Ο ήχος πλέον δεν είναι απλά συνοδεία, είναι μέρος της αφήγησης. Κάποιοι, όπως ο Τσάρλι Τσάπλιν, μισούν αυτή την καινούργια τεχνολογία γιατί λένε πως θα καταστρέψει τη μαγεία του σινεμά. Άλλοι προσαρμόζονται και άλλοι χάνουν τις καριέρες τους γιατί η φωνή τους δεν κάνει. Αλλά το νερό είχε μπει ήδη στο αυλάκι. Το The Jazz Singer δεν ήταν απλά μια επιτυχία. Ήταν η αρχή του τέλους του βουβού κινηματογράφου. Αυτό ήταν ένα λεπτό κινηματογραφικής ιστορίας. Αν σου άρεσε, πάτα like και τα λέμε στο επόμενο. Bye bye.